μέσα μου, παντού και πάντα, ένα νησί φουτρώματος. Και η σαφόη φλογερή και παράξενη είναι η αδάμαστη και ασυγκράτητη πνοή που το εμψυχώνει εις αιώνας αιώνων. Έτσι θα μας πει ο Στράτης Μυριβίλης στο ταχυδρόμο της 26ης Απριλίου του 1930. Και θα συνεχίσει ο ίδιος στις κόκκινες ιστορίες του. Είμαι βαθιά ερωτευμένος με τη Μυτιλήνη μας. Ίσως να είναι ο μόνος ερωτάς μου που δεν πέρασε ακόμα από την ψυχή μου σαν ένα γλυκό επεισόδιο της ζωής. Πρέπει να ανοίξεις ολοφώτινα τα μάτια της ψυχής σου για να αισθανθείς συνολικά το ωραίο πνεύμα που εσπάρει στο εξαίσιο αυτό περιβάλλον ενός νησιού που επλαστουργήθη στα πλέον εξαιρετικά στιγμάς της δημιουργικής εμπνεύσεως. Και κοιτάω βαθιά μέσα στα μάτια τη Μυτιλήνη. Είναι ζωντανά τα λουλούδια της. Βυθίζω τα μάτια μου στην υπερωρέα ψυχή της και μου δίνεται ντυμένη η γυμνότητα της Θείας Κανονής. Στην αγνή και καθάρια γλώσσα των καθημερινών ανθρώπων, με ένα λόγο παρθένο, γεμάτο φως και δροσιά, θα πλησιάσουμε τη σημερινή ζωή και θα αποτυπώσουμε τις εικόνες της όπως τις ζει και τις εκφράζει το ανώνυμο πλήθος. Τα ήθη του λαού μας, οι παραδόσεις και τα έθιμά του, η καθημερινή του ζωή θα μας φέρνουν πάντα κοντά στην πνευματική άνθηση του νησιού μας. Θα ξυπνούν πάντα το λεσβιακό λαό, οπουδήποτε και κατοικεί και διαμένει, έτσι ώστε να συμμετέχει στο πνευματικό οργασμό και να αποτελεί το θεμέλιο που πάνω του θα στηριχθεί η συνέχεια της λεσβιακής πνευματικής παράδοσης. Της παράδοσης εκείνης που άρχισε από τα πανάρχια χρόνια της Απφός για να περάσει από το σήμερα και να πορευτεί προς το μέλλον. Πρωτοστατήσαμε λοιπόν σε αυτή την απόψινή εκδήλωση με σκοπό να αφιερώσουμε τη βραδιά στη λαογραφική μας κληρονομιά. Γιατί η γνώση της λαογραφίας κηρύσσει την επιστροφή στο παρόν, στο πνεύμα της ζωής. Γιατί το παρελθόν θα πρέπει να είναι το υπόβαθρο της ιστορικής μας πραγματικότητας που πάνω της θα στηρίξουμε το παρόν και το μέλλον. Η λαογραφία ως επιστήμη έχει σκοπό την έρευνα και την καταγραφή των εκδηλώσεων της πνευματικής, κοινωνικής και υλικής ζωής των λαών. Οι αρχές της επιστήμης αυτής, όπως και όλων εξάλλου των επιστημών, πρέπει να αναζητηθούν στην ελληνική αρχαιότητα. Πλήθος λαογραφικών εθήμων βρίσκουμε στα ομηρικά έπι, αργότερα στον Ηρόδοτο και στον Ιπποκράτη, αλλά και στον Παυσανία. Η λαογραφία ως επιστήμη αναπτύσσεται με γοργό ρυθμό και στις ευρωπαϊκές χώρες από το 17ο μετά Χριστό αιώνα και το 19ο αιώνα. Πήρε στην Αγγλία την ονομασία Folklore που καθιερώθηκε ως διεθνής. Το λαογραφικό κίνημα έχει ως σκοπό τη στροφή προς τις ηθογραφικές αξίες ενός τόπου. Είναι μια εξόρμηση για τη μελέτη, τη διάσωση και την καλλιτεχνική αξιοποίηση των θησαυρών μας. Όμως, αν η αξία της λαογραφίας είναι τεράστια, η νοοτροπία και η ιστορία από τη δική μας. Η λαογραφία είναι πράξη ζωής, χωρίς επιδράσεις ιστορικών προσώπων. Είναι εκδηλώσεις ζωής του ανώνυμου πλήθους που είναι αφομοιωμένες και σφιδελατούν την αδιάσπαστη παράδοσή του. Είναι μνημεία του λόγου που ανήκουν στο λαό. Είναι η λαϊκή θυμοσοφία για τη ζωή και το θάνατο και για το κάθε τι ανθρώπινα. Τα λαογραφικά στοιχεία αποκαλύπτουν τη λαϊκή ψυχή, εκείνη την ομαδική μορφή του αισθήματος και της νοήσεως του λαού. Η λαογραφική ανατένισή τους αγκαλιάζει σε ενότητα το λαϊκό και το εθνικό στοιχείο. Έτσι φτάνουμε στις φυσικές πηγές του λαϊκού πολιτισμού που είναι τόσο γόνιμες. Η πλούσια κληρονομιά που μεταδόθηκε από γενιά σε γενιά πρέπει να διατηρηθεί σαν κόριο οφθαλμού και να ομορφαίνει τη ζωή τη δική μας και των παιδιών μας. Όλοι οι λαοί της γης, όσο μικρή ιστορία κι αν έχουν, προσπαθούν να τη διατηρήσουν και να τη μεταδώσουν στους απογόνους τους. Κοιτάξτε με τα μάτια της ψυχής σας το νησί μας. Αυτό το καταφράσινο πλατανένιο φύλλο που πλέει με βεβαιότητα αιώνες αμέτρητους επάνω στα γαλάζια νερά του Αιγαίου. Ακούστε τους αγέριδες της θάλασσας που φυσούν από γύρω του. Ανασάνετε βαθιά την αψιά μυρωδιά που πνέει στους μικρούς κάμπους του. Ανεβείτε στα ήμερα βουνά του. Ανοίξτε την καρδιά σας και χαιρετίστε με άδολη αγνότητα το πνεύμα του Θεού, το πνεύμα της δημιουργίας που υψώνεται μέχρι τα μεσούρανα, μέσα από τους απέραντους ελιώνας. Αΐζω, πολυδύναμο, ανυπόδουλο, για να κηρύττει ότι η ζωή δεν είναι ένας κενός προορισμός, αλλά μια διάκοπη, μια αέναη αναγέννηση. Είναι μια ελευθερία. Όμως, ας συνειδητοποιήσουμε πως το αρχαίο πνεύμα, η ουσία του, ζει στη ψυχή του λεσβιακού λαού. Και έχουμε όλοι μας ευθύνη και υποχρέωση, βοηθώντας με οποιοδήποτε τρόπο, να το ανασύρουμε από τις πηγές του για να διατηρείται και να δημιουργεί νέες γνήσιες τέχνης και πρόοδου. Τελειώνοντας,
Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τους συμπατριώτες μας μεσοτοπίτες, μανταμαδιώτες, γεραγόντες και τους λεσβιώτες αχανών, καθώς και τα μουσικά και χορευτικά συγκροτήματά τους και την ορχήστρα των Μυτιληνιών που θα προσπαθήσουν να μας φέρουν κοντά στο λεσβιακό λαογραφικό μας πλούτο. Θέλω να πιστεύω και εύχομαι πως όλοι οι σύλλογοι μέλη της Όλσα, σε ανάλογες προσκλήσεις μας, θα είναι πρόθυμοι να συμβάλλουν στους στόχους της Ομοσπονδίας μας. Σας εύχομαι να περάσετε μια όμορφη και αξέχαστη βραδιά. Ποιητικός, εκφραστικός, κοινωνικός ο λεσβιακός λαός δίνει στο γάμο τη βαρύτητα, τη χαρά και τις διαστάσεις που του αρμόζουν. Χαρακτηριστικό στοιχείο που συναντάμε σε όλη τη Λέσβο με παραλλαγές από χωριό σε χωριό είναι τα τραγούδια με τα οποία εξαίρονται οι χάρες της νύχτης και του καπρού. Πολλές φορές αυτά συνοδεύονται είτε με κυκλικό συνήθως χορό, είτε με διάφορες τελετουργικές πράξεις. Ένα τέτοιο έθιμο μας παρουσιάζει ο Σύλλογος Μανταμαδιωτών ο Ταξιάρχης. Άι να πας κοντά, πρέπει να το εσύ το ξέρεις καλά. Α, δεν είναι. Έχει ιδέα.
Ora te ne la ascoltare. Piani, da casa. Non può fermare. Thank you.